Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλό και ευλογημένο Σαββατοκύριακο εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και με ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για την υπέροχη ενεργειακή μας παρέα. Είστε όλες και όλοι καταπληκτικοί και πάρα πολύ σας ευχαριστώ για όλα. Θέλω να στείλω μια ζεστή αγκαλιά σε όλους τους Έλληνες του εξωτερικού. Σας υπερευχαριστώ και σας είμαι ευγνώμων για την αγάπη, την εκτίμηση, την εμπιστοσύνη και τη στήριξή σας. Να είστε πάντα καλά όπου και αν βρίσκεστε. Και βεβαίως ζεστή και σφιχτή αγκαλιά και στην Κύπρο μας. Απέραντα ευγνώμων για την αγάπη σας, που μου την εκφράζετε με τόσους πολλούς διαφορετικούς τρόπους. Και φυσικά θέλω να κάνω μία ιδιαίτερη αναφορά σε όλους εσάς που με παρακολουθείτε ανεξαιρέτως ποιο βίντεο, τι θέμα έχει το βίντεο που ανεβάζω. Γιατί εσείς, όπως το έχω πει και παλιότερα, είστε ο κορμός του καναλιού. Και σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και βεβαίως μπορεί αρκετά από αυτά που σας μεταφέρω να σας ταιριάζουν, μου το γράφετε στα σχόλιά σας, μου δίνετε πάρα πολύ μεγάλη χαρά γι' αυτό. Χαίρομαι, πραγματικά χαίρομαι, αλλά σε κάθε περίπτωση πρέπει να θυμάστε πως είναι γενικά τα ανοίγματα αυτά και αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Κίνηση ματ θα σε ευνηδιάσει. Τι θα κάνει, παιδιά? Για πάμε να δούμε. Τι θα κάνει? Επιλέγετε. Λευκό χαλαζία, αμέθιστο, ροζ χαλαζία. Και αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε ποια θα είναι αυτή η κίνηση ματ. Τι θα κάνει? Και ποιος, όσο περισσότερες πληροφορίες έχουμε, τόσο καλύτερα. Λοιπόν, εδώ εσείς με κάρτα βάσης, μεγάλη αρκάνα, έχετε την κρίση. Η κρίση είναι μία από τις ελάχιστες κάρτες που έχουμε στην Ταρό, η οποία αναφέρεται και σε χρόνους, να ξέρετε. Όχι ακριβώς δηλαδή να σας πω σε μια εβδομάδα, όχι, αλλά σε εποχή κυρίως. Στο καλοκαίρι. Θεωρώ λοιπόν ότι επειδή η κάρτα βάσης τι είναι πιθανότατα ο λόγος για τον οποίο παρακολουθείτε το άνοιγμα ή ένα μήνυμα, πιστεύω, το οποίο είναι να το ακούσετε και καθόλου τυχαία δεν είστε εδώ. Λοιπόν, άρα έχουμε μία πάρα πολύ δυνατή κάρτα εδώ, η οποία είναι εσωτερική κάρτα, κυρίως δηλαδή η κρίση σας λέει ότι αν δεν είστε και πάρα πολύ ευχαριστημένοι από αυτό που βιώνετε, καλό θα είναι να προσπαθήσετε να δώσετε έτσι μεγαλύτερη σημασία στο τι είναι σημαντικό για εσάς, τι σας κάνει να νιώθετε καλά και να κινηθείτε προς αυτή την κατεύθυνση. Θεωρείται μία από τις δύο πιο καρμικές κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας στον Ταρό, γιατί σας δίνει την ευκαιρία να εξηλαιωθείτε και να εκπληρώσετε τυχόν
καρμικά χρέη, απέναντι στον εαυτό σας ή σε άλλους ανθρώπους. Κάποιες φορές μπορεί να τη βιώσετε ως ένα δίλημμα ή σαν ένα καινούριο δρόμο που ανοίγεται μπροστά σας. Ή, πολύ απλά, μπορεί κάποιοι από εσάς να παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα γιατί επιθυμείτε μια πάρα πολύ μεγάλη αλλαγή. Σίγουρα είναι η κρίση μια κάρτα που φέρνει αλλαγές στη ζωή μας, οπότε μπορεί να επιθυμείτε μια πολύ μεγάλη αλλαγή στη σχέση σας με κάποιον άνθρωπο. Για πάμε να δούμε όμως τι θα κάνει αυτός ο άνθρωπος. Παιδιά, δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Αυτά πάρα πολύ μεγάλη αρκάνα. Στις 5 κάρτες οι 3 είναι μεγάλη αρκάνα. Λοιπόν, νομίζω ότι η αλλαγή που επιθυμείτε έρχεται. Ιδιαιτέρως σε όσους από εσάς έτσι ανταποκρίνεται και η πρώτη κάρτα, ενδυναμώνεται πάρα πολύ ερμηνεία. Εδώ έχουμε τον υπότι μπαστούνι και εδώ έχουμε την κάρτα της επανασύνδεσης. Και μη μου πείτε ότι αυτή δεν είναι κίνηση ματ. Λοιπόν, και ευνηδιασμού, άλλο που εσείς το ακούτε από μένα και θα είστε προετοιμασμένες και προετοιμασμένοι οι κύριοι της παρέας. Λοιπόν, είναι σαν ο άνθρωπος αυτός πραγματικά να οργανώνει, έτσι, να είναι προς τα τελειώματα της οργάνωσης του σχεδίου της επιστροφής προς εσάς. Έρχεται, παιδιά, έρχεται. Τώρα, βλέπω ότι υπάρχουν εμπόδια όμως. Δηλαδή, αν θέλετε, εγώ το ότι θα γίνει μια κίνηση και ότι θα έρθει προς εσάς, το θεωρώ δεδομένο. Για όσους μπορεί να ισχύει αυτό το άνοιγμα, εντάξει. Λοιπόν, όμως, παρόλα αυτά βλέπω και εμπόδια. Μπορεί να υπάρχει και μια γυναίκα που να παίζει ρόλο. Δεν είναι κατά ανάγκη αυτό ότι είναι κάτι ερωτικό, έτσι. Μπορεί να είναι οτιδήποτε, εν πάση περιπτώσει. Δεν θυμάμαι αν είπα. Τα ζώδια, νομίζω δεν τα είπα. Και έχουμε 2 φορές, παιδιά, το ζώδιο του τοξότη. Το έχουμε με μικρή αρκάνα και με μεγάλη αρκάνα. Οκ. Για να δούμε τι άλλο θα δούμε. Σας το είπα ότι είναι πάρα πολύ κοντά στο να έτσι, τα σχέδια να ολοκληρωθούν και να βρει τη λύση και να έρθει κοντά σας. Μάλιστα, ορίστε. Και το δρόμο του τον βρίσκει και όλα τα... Παιδιά, τι ωραία, 3 στα 3. Πάρα πολύ θετικές κάρτες έχετε και από την κυρία Λένορμαν. Εντάξει, ναι, το θεωρώ σχεδόν δεδομένο. Είπαμε από ζώδια, έτσι, για να δώσουμε και πιο συγκεκριμένα όσο γίνεται, έτσι, γιατί κάρτες ανοίγουμε όπως και να το κάνουμε. Υπάρχουν και κάποια αόριστα πράγματα, δεν είναι όλα τόσο πολύ συγκεκριμένα, δεν είναι μαθηματικά. Λοιπόν, είπαμε, έχουμε το ζώδιο του τοξότη, έχουμε την επανασύνδεση, έχουμε τα εμπόδια, τα είπαμε και τα εμπόδια. Να ανοίξουμε και γραμματάκια, ίσως βοηθήσουν κάποιους από εσάς. Λοιπόν, μικρό όνομα ή επώνυμο. Τέσσερα, 5, 6 και 1, 7. Λοιπόν, μικρό όνομα ή επώνυμο αρχικά, ταφ, λάμδα, νι, θήτα, ύψιλον, όμικρον και ρο. Για να δούμε τι άλλες εξελίξεις θα έχουμε. Μπήκε στο κάδρο και το ζώδιο του κρυού. Wow!
Λοιπόν, καταρχάς, τι να πω, δηλαδή το άνοιγμά σας είναι όλο μεγάλη αρκάνα, πάρα πολύ δυνατά είναι τα μηνύματά σας. Το θεωρώ έτσι δεδομένο ότι θα υπάρξει αυτή η επιστροφή. Κοιτάξτε εδώ, δεν αντέχει αυτός ο άνθρωπος, δεν αντέχει. Κοιτάξτε τη θλίψη, την απογοήτευση, δεν μπορεί να είναι μακριά σας. Άρα είναι ένας, ούτως ή άλλως βέβαια, από τη στιγμή που εμφανίστηκε η κάρτα της επανασύνδεσης, κάποιος από το παρελθόν σας είναι. Κάποιος που ήσασταν μαζί και τώρα δεν είστε, έτσι. Δεν μπορεί αυτός ο άνθρωπος μακριά σας. Οπότε έχουμε και άλλα χαρακτηριστικά εδώ να δώσουμε λίγα παραπάνω. Και έχουμε και και έχουμε και εποχή εδώ, είναι είναι η Άνοιξη, παιδιά. Άρα πιθανότατα να είναι κάτι που θα γίνει πάρα πολύ σύντομα, γιατί η Άνοιξη, ο Μάιος δηλαδή που είναι ο τελευταίος μήνας της Άνοιξης, σιγά σιγά οδεύει προς το τέλος του. Και έπεσε δίπλα στον αυτοκράτορα, μπορεί να είναι και ένστολος ο άνθρωπος αυτός ή να ασχολείται με δικαστικά, με αστυνομικά, με στρατιωτικά επαγγέλματα και όχι μόνο, και οτιδήποτε έχει να κάνει με τη λογική, γιατί ο αυτοκράτορας πάντα βάζει μπροστά τη λογική και πίσω το συναίσθημα. Παρόλα αυτά σίγουρα πάντοτε, επειδή είναι το αρχέτυπο του πατέρα, έχουμε όλα αυτά τα στοιχεία της προστασίας, της φροντίδας κλπ. Πάρα πολύ θετικό άνοιγμα, πραγματικά, και στο 100% έχουμε και απάντηση, διότι κατευθείαν με το που άνοιξαν τις δύο πρώτες κάρτες, τσουπ, ήρθε και το στοιχείο του ευνηδιασμού, της κίνησης ματ και της επανασύνδεσης. Γιατί, όπως σας είπα, δεν μπορεί να αντέξει, είναι σε θλίψη, υποφέρει πάρα πολύ που είναι μακριά σας, αυτό να θυμάστε, και με το καλό, όσοι και όσες επιθυμείτε, να επιστρέψει το πρόσωπο που περιμένετε στη ζωή σας. Μάλιστα, πολύ ωραία, τέτοια ανοίγματα θέλω να κάνω, χαίρομαι να τα κάνω, για να έχουμε και 100% απάντηση σε αυτό που ρωτάμε ή στο θέμα μας, σε πάση περιπτώσει. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για πάμε να δούμε ποια είναι αυτή η κίνηση ματ που θα γίνει και πώς θα σε ευνηδιάσει. Για να δούμε, για να δούμε. Τι εξαιρετική κάρτα είναι αυτή και χαίρομαι πάρα πολύ που εμφανίζεται πολύ συχνά στα ανοίγματα που κάνω. Πάρα πολύ χαίρομαι. Είναι η αυτοκράτηρα, είναι κάρτα βάσης, είναι η δική σας η κάρτα εδώ που είναι είτε ο λόγος για τον οποίο παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα. Προφανώς έχετε βάλει κάποιο συγκεκριμένο άνθρωπο στο μυαλό σας και έχετε αυτό το πολύ υψηλό συναίσθημα προς αυτόν τον άνθρωπο, γιατί η αυτοκράτηρα είναι το αρχέτυπο της μητέρας. Το αρχέτυπο για να μην γίνει παρεξήγηση. Γιατί φυσικά εννοείται ότι αυτό το ρόλο στη ζωή μας μπορεί να τον παίξει και ένας σύντροφος. Έτσι, και είναι και ο απόλυτος σύντροφος. Είναι η αγάπη, είναι η φροντίδα, είναι η προστασία, είναι το νιάξιμο. Και βεβαίως πάλι να πω και αυτό, γιατί για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό με μια τόσο υπέροχη κάρτα που έχουμε ως κάρτα βάσης. Μπορεί για κάποιους από εσάς να είναι έτσι ένα πιο συμπαντικό μήνυμα αν θέλετε, γιατί όταν εμφανίζεται η αυτοκράτηρα δηλώνει ότι θα έχετε ευημερία σε όποιον τομέα της ζωής σας και αν σας απασχολεί. Στα επαγγελματικά σας εξαιρετική. Δημιουργική περίοδος, παραγωγική περίοδος, στήριξη πιθανότατα από κάποια γυναίκα στο εργασιακό σας περιβάλλον και στα ερωτικά σας βεβαίως. Δηλώνει μία περίοδο έτσι που θα νιώθετε πάρα πολύ ερωτική
και το συναίσθημα θα πηγαίνει μπροστά και πίσω η λογική. Τέλεια, τέλεια. Πάμε. Όπα. Δεν θυμάμαι ποια μέρα βέβαια είχε γίνει, αλλά έχει ξαναγίνει πάρα πολύ πρόσφατα αυτό και είναι καταπληκτικό. Καταπληκτικό όμως. Λοιπόν, έχουμε το ζώδιο του Σκορπιού. Αρχικά, να πούμε λίγο τα ζώδια εδώ. Έχουμε το ζώδιο του Σκορπιού, έχουμε το ζώδιο της Παρθένου. Με κάποιον άνθρωπο από το παρελθόν σας μπορεί να ανοίξει το ζώδιο του Σκορπιού, μπορεί και όχι, έτσι είστε κάποιες χιλιάδες που παρακολουθείτε τα βίντεό μου και δεν είναι δυνατόν όλες και όλοι να έχετε ρωτήσει για κάποιον άνθρωπο που ανήκει στο ζώδιο του Σκορπιού. Νομίζω ότι αυτό είναι πολύ λογικό και κατανοητό. Κάποιος άνθρωπος όμως με τον οποίο αυτή τη στιγμή δεν είστε μαζί, εντάξει, έχει πάρα πολύ μεγάλο συναίσθημα, έχει πολύ έντονο, βαθύ, αληθινό συναίσθημα προς εσάς και επιθυμεί πάρα πολύ να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα οι δυο σας. Δεν είναι ακόμα όμως απολύτως έτοιμος ή έτοιμη για τους κυρίους της παρέας. Υπάρχει λίγο, προσπαθεί να βρει το σωστό τρόπο, προσπαθεί να κρατήσει ισορροπίες, θέλει να πάει πολύ αργά, βήμα το βήμα, γιατί ο υπότης εδώ πεντάκτηνο μπορεί να δηλώνει κατάσταση, έτσι. Για κάποιους βεβαίως μπορεί να ισχύει με το ζώδιο της Παρθένου, οκ. Αλλά θεωρώ κυρίως ότι το μήνυμα είναι ότι θα είναι πολύ αργά τα βήματα, δηλαδή θέλει να είναι πάρα πολύ προσεκτικός στις κινήσεις του. Δεν θέλει να βιαστεί σε τίποτα, πολύ αργά και πολύ προσεκτικά θέλει να κινηθεί, μάλιστα, και πολύ καλά θα κάνει, γιατί έτσι πρέπει. Παρόλο που έχουμε εδώ, είπαμε, τόσο πολύ έντονο το στοιχείο της αγάπης, σας το είπα, έρχεται. Θα τον βρει το δρόμο του προς εσάς, θα βρει τη λύση σε όποιο πρόβλημα, γιατί εντάξει είναι πολύ πιθανό να υπάρχουν πολλά προβλήματα, για ποιο λόγο άραγε προσπαθεί να κρατήσει ισορροπίες, για ποιο λόγο επίσης δεν είστε μαζί, σημαίνει ότι κάτι έχει γίνει, έτσι δεν είναι ότι όλα ήταν ωραία και καλά και ξαφνικά χωρίσατε, αυτά δεν συμβαίνουνε συνήθως. Μπορεί να έχουν συμβεί και αυτά. Λοιπόν, αλλά σε κάθε περίπτωση είναι εκεί, δηλαδή αυτό το έχει βάλει σκοπό και πιστεύω θα το πραγματοποιήσει, θα το δούμε βέβαια. Ας ανοίξουμε και γραμματάκια. Λοιπόν, σίγμα, β, ήτα, γιώτα, ζήτα, τι έγινε στη σειρά, να τα ανοίξουμε. Λοιπόν, ταφ, 3, 6, άλλο ένα. Και ωμέγα, μάλιστα. Το ωμέγα είναι σίγουρο. Λοιπόν, τι να κάνουμε όμως, είναι γράμματα και αυτά του αλφαβήτου μας. Πάμε, μικρό όνομα ή επώνυμο, σίγμα, β, ήτα, γιώτα, ζήτα, ταφ, ωμέγα. Λοιπόν, για να δούμε τι θα γίνει τελικά. Τι θα γίνει. Και το ζώδιο του τοξότη έχουμε εδώ. Έχουμε λοιπόν μέχρι στιγμής Σκορπιό, έχουμε Παρθένο, έχουμε τοξότη. Οκ. Τι γίνεται εδώ, όπα.
Παιδιά, τι γίνεται με το δικό σας άνοιγμα σήμερα, πραγματικά δηλαδή θα με τρελάνουν τελείως οι καρτούλες. Θα με τρελάνουν οι καρτούλες, τι γίνεται, ανοίγουμε τον υπότι αυτόν, ανοίγουμε τον πύργο και ξαφνικά βλέπουμε αυτό τον υπέροχο άσο δεύτερη φορά στο ανοίγμά σας και βέβαια με τούτη την κάρτα είναι πολύ πιο δυνατός αυτός ο άσος, να ξέρετε. Με τούτος ο άσος. Που βγάλαμε ως καταληκτική καρτούλα και νομίζω ότι μέχρι εκεί θα μείνω, δεν θα ανοίξω άλλες κάρτες. Πάμε λίγο να αποκωδικοποιήσουμε όλα αυτά που έχουμε δει μέχρι στιγμής. Λοιπόν, είπαμε κάποιος άνθρωπος, ο οποίος, με τον οποίο δεν είστε μαζί, έτσι, έχετε χωρίσει, για τους όποιους λόγους έχετε χωρίσει, ο άνθρωπος αυτός όμως έχει μία πραγματική αγάπη προς εσάς. Όσο καιρό έτσι είστε απομακρυσμένοι, προσπαθεί να κρατήσει ισορροπίες και να καταστρώσει πιθανότατα κάποια σχέδια προκειμένου να έρθει κοντά σας αυτή τη φορά με τα λιγότερα δυνατά προβλήματα. Να είναι κάπως έτσι τα πράγματα πιο λυμμένες κάποιες καταστάσεις κλπ. Κοιτάει προς το μέρος σας διαρκώς, ψάχνει να βρει τον τρόπο και θα τον βρει με την πηξίδα από την κυρία Λένορμαν, σίγουρα θα τον βρει, καθώς επίσης και εδώ με τα σύννεφα που έχουμε από την κυρία Λένορμαν, βλέπετε εδώ είναι τα σκούρα, τα σύννεφα και εδώ ανοίγει επάνω δεξιά, έρχεται ο ήλιος, έρχεται η αλλαγή. Λοιπόν, άρα θα τον βρει το δρόμο του μια χαρά, θα βρει τις λύσεις, όλα θα τα βρει και θεωρώ ότι είναι πολύ πιθανόν ο υπότης εδώ, γιατί πολλές φορές οι φιγούρες στην Ταρό αναφέρονται σε καταστάσεις και όχι κατά ανάγκη σε πρόσωπα. Θεωρώ ότι πιστεύει ότι το ότι χωρίσατε ήταν μία έτσι βιαστική απόφαση που πήρε κάτω από πίεση και πιστεύω ότι το έχει μετανιώσει. Αυτό θεωρώ ότι είναι το μήνυμα εδώ και θα επιστρέψει, έχουμε επιβεβαίωση, 3 φορές πήραμε επιβεβαίωση, θα επιστρέψει κοντά σας και θα σας ζητήσει να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα. Και όπως το λέω κάθε φορά που εμφανίζεται αυτή η κάρτα, έχει πάρα πολύ μεγάλη δύναμη εδώ γιατί συνδυάζει τα δύο στοιχεία, την απεικόνηση, γιατί ο άσος κούπα απεικονίζεται με την κούπα και ο άσος πεντάκτηνο που φέρνει σταθερότητα, γιατί έχουμε ενέργειες και ποιότητες της γης, απεικονίζεται με το χέρι έτοιμο έτσι να προσφέρει. Εδώ λοιπόν επειδή έχουμε αυτόν τον υπέροχο συνδυασμό, έχουμε και πάρα πολύ ωραίες ποιότητες. Πολύ ωραίες ποιότητες, ξεκάθαρα, δηλαδή θεωρώ ότι θα επιστρέψει στη ζωή σας αυτός ο άνθρωπος, αλλά και θα το βιώσετε και διαφορετικά. Θα γίνουν κάποιες σημαντικές αλλαγές, οι οποίες αυτή τη φορά είμαι σίγουρη ότι η σχέση θα πάει πολύ πολύ καλύτερα και οι λόγοι για τους οποίους οδηγηθήκατε στο χωρισμό θα εκλείψουν. Εντάξει, γιατί είναι αποφασισμένος. Εγώ αυτό διέκρινα, ή αποφασισμένη για τους κυρίους της παρέας. Εγώ αυτό διέκρινα στο άνοιγμα και πραγματικά το εύχομαι ολόψυχα σε όλες και όλους όσοι το επιθυμείτε. Πραγματικά έτσι τόσο όμορφα να εξελιχθεί η κατάσταση ανάμεσά σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα για να δούμε τι θα κάνει, ποια είναι αυτή η κίνηση ΜΑΤ που θα κάνει, ποιος θα την κάνει και πώς θα σας ευνηδιάσει. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, είναι σίγουρο ότι κάποιοι από εσάς που παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα είναι γιατί ενδιαφέρεστε για κάποιον άνθρωπο με τον οποίο αυτή τη στιγμή
δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή. Υπάρχει απομάκρυνση και σιωπή ανάμεσά σας. Και μπορεί κιόλας να αναρωτιέστε τι κάνει, πού εξαφανίστηκε κλπ. Για πάμε να δούμε τι κάνει. Μάλιστα. Λοιπόν, σαν προσωπικό μου βγαίνει αυτό, παιδιά, γιατί έγινε πάρα πολύ συγκεκριμένο από τις πρώτες κάρτες που άνοιξα, άρα κυρίως για κάποιους από εσάς απευθύνεται έτσι, σαν προσωπικό. Μιλάμε για μία σχέση μη κοινωνικά αποδεκτή. Ο άνθρωπος αυτός βλέπω ότι έχει οικογένεια. Έχω το ζώδιο της Παρθένου εδώ και εδώ έχω τα 3 ζώδια του αέρα. Λοιπόν, τι άλλο έχουμε. Είναι πολύ πιθανόν ο άνθρωπος αυτός να σας παρακολουθεί. Όπως επίσης είναι πολύ πιθανόν ότι στο γάμο του δεν είναι και πάρα πολύ καλά, αλλά μένει σε αυτή τη σχέση και δίνει χρόνο μήπως τυχόν και κάτι αλλάξει. Παράλληλα βεβαίως παρακολουθεί και εσάς, να δει τι κάνετε, αν είστε με κάποιον άλλο ή με κάποια άλλη, εντάξει, θέλει να μαθαίνει. Κάποιοι είναι πιθανόν να εργάζεστε και μαζί και από την άλλη υπάρχει μία ξεκάθαρη όμως συνειδητοποίηση ότι είναι μία σχέση η οποία χρειάζεται πολλή δουλειά και υπάρχουν πάρα πολλά εμπόδια ανάμεσά σας και κάποια από αυτά τα έχουμε δει. Το πιο σημαντικό θεωρώ από όλα το έχουμε δει. Έτσι, να είναι ένας άνθρωπος παντρεμένος, να έχει οικογένεια, ακόμα και αν δεν είναι στην καλύτερη σχέση, έτσι, παρ' όλα αυτά είναι κάτι που δεν είναι ένα εμπόδιο που ξεπερνιέται και τόσο πολύ εύκολα. Άρα είναι πολύ συνειδητοποιημένο από την άλλη πλευρά ότι πρέπει, για να μπορέσετε να είστε μαζί, πρέπει να γίνει πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια και από τις δύο πλευρές και κυρίως από την πλευρά του άλλου, από την άλλη πλευρά, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, για να δούμε και γραμματάκια, πριν συνεχίσουμε. Αυτό το Β ζωηρό μας πετάχτηκε. Μικρόνομα ή επώνυμο. Τρία, 4 και 3, 7. Λοιπόν, Β, Π, Χ, Ι, Ζ, Υ, Ι. Αυτά. Πάμε να συνεχίσουμε. Πάμε να δούμε τι θα μας πει η κυρία Λένορμαν. Υπάρχουν ποντικάκια στο σπίτι του ανθρώπου αυτού, ο οποίος φαίνεται ότι είναι μια χαρά καλά οικονομικά και είναι πολύ πιθανόν επίσης να έχει και μια πολύ υψηλή θέση ή να είναι πολύ φιλόδοξος και να θέλει να κατακτήσει, έτσι, να ανεβαίνει διαρκώς στα επαγγελματικά του και πολύ καλά το κάνει. Αυτή η κάρτα δεν ξέρω, τελευταία εμφανίζεται συνέχεια. Φαίνεται είναι μια εποχή φιλοδοξιών που ο καθένας θέλει να κάνει το καλύτερο στον εργασιακό του χώρο και κάνει τα πάντα προκειμένου να εξελιχθεί. Οκ. Δεν μας δώσανε καμία πληροφορία για την κίνηση ΜΑΤ. Εδώ να δούμε τι θα γίνει. Εύχομαι και ελπίζω να πάρουμε εδώ κάποιες απαντήσεις.
Λοιπόν, σύγκρουση, παιδιά, υπάρχει μέσα. Αυτός ο άνθρωπος είναι σε πολύ μεγάλη σύγκρουση, να ξέρετε, διότι από τη μία, δεύτερη κάρτα ανοίξαμε που έχει πάνω κάτω έτσι περίπου τις ίδιες ενέργειες. Δηλαδή, δηλώνει ότι μπορεί να εργάζεστε ή να έχετε γνωριστεί τέλος πάντων στον εργασιακό σας χώρο, ότι είναι μια ιστορία η οποία θέλει πάρα πολύ χρόνο και πάρα πολύ δουλειά και πολύ κόπο και δέσμευση προκειμένου να είστε μαζί, και φαίνεται ότι εκεί κάπου σαν να χάνει τις ελπίδες του ή της, και λέει «ΟΚ, αυτό ήταν, ολοκληρώθηκε αυτός ο κύκλος, ό,τι ήταν να γίνει έχει γίνει και δεν μπορώ να κάνω κάτι παραπάνω». Και εκεί ξαφνικά έρχεται εδώ αυτή η καρτούλα, η οποία δείχνει ότι πάρα πολύ σύντομα, έτσι, πάρα πολύ σύντομα, είναι από τις ελάχιστες κάρτες στην Ταρό που μας δηλώνει και χρόνους, πάρα πολύ σύντομα λοιπόν θα έχετε επικοινωνία από αυτόν τον άνθρωπο. Έτσι, ένα μήνυμα, ένα τηλεφώνημα, κάτι θα γίνει. Και εδώ είναι και η κίνηση μάτια, γιατί πραγματικά ήταν πολύ ήσυχο το άνοιγμά σας, με την έννοια του ότι δεν είχαμε έτσι, να σας πω, στα προηγούμενα, με το που ξεκινούσα να κάνω το άνοιγμα έλεγα «Όπα, ετοιμάζεται να γυρίσει». Εδώ όμως δεν ήταν καθόλου έτσι το άνοιγμα, γιατί υπάρχει και προβληματισμός και όμως και πολύ έντονες συνειδητοποίησεις, όπως σας είπα, για το ότι είναι μια σχέση η οποία έχει αντικειμενικές δυσκολίες και εμπόδια. Λοιπόν, δεύτερη φορά ανοίγουμε εδώ την κάρτα με τον υπότι πεντάκτηνο, που αστρολογική αντιστοιχεία έχει με το ζώδιο της Παρθένου. Είναι σαν να πέφτουν τελείως εδώ οι ενέργειες, δηλαδή αυτό που σας είπα πριν, που σας ανέφερα τη σύγκρουση, εδώ είναι στο 100%, δηλαδή αυτές οι δύο κάρτες εδώ είναι η απόλυτη σύγκρουση, γιατί εδώ είναι οι ραγδαίες εξελίξεις, το γρήγορο, το άμεσο, και εδώ είναι το τίποτα, καμία κίνηση. Άρα φυσικά εννοείται ότι πρέπει να ζητήσω διευκρίνηση, γιατί όταν έχουμε τόσο αντιφατικές κάρτες δίπλα-δίπλα, τι να κάνουμε, πρέπει να ζητήσουμε μία διευκρίνηση. Ίσως μείνει στη σύγκρουση, ίσως εδώ δηλώνεται η επιθυμία του. Θα το δούμε τώρα, θα πάρουμε μία διευκρίνηση και θα σας πω. Λοιπόν, και αυτή την κάρτα την έχουμε ξανανοίξει, εδώ όμως είναι από την κλασική Ταρό, δεύτερη φορά ανοίγουμε. Λοιπόν, την κάρτα αυτή φαίνεται, δεν μας δείχνει ούτε αυτή η κάρτα κάποια εξέλιξη, φαίνεται, έχουμε μια δήλωση βέβαια, του ότι θεωρεί αυτός ο άνθρωπος, ο οποίος έχει πληγές και είχε φανεί και εδώ, έχει κάποιες πληγές, πιστεύει ότι μαζί μπορείτε να τα ξεπεράσετε. Να θεραπεύσετε ο ένας τις πληγές του άλλου. Αλλά εγώ ήθελα πιο συγκεκριμένα, ήθελα δράση. Άντε άλλη μία να δούμε. Λοιπόν, δυστυχώς, λυπάμαι, προσπαθώ, ανοίγω, αλλά αυτό που καταλαβαίνω είναι ότι δεν έχει πάρει ακόμα τις οριστικές του αποφάσεις. Γι' αυτό και δεν έχουμε συγκεκριμένη απάντηση να σας πω ότι ναι, τελικά, ναι, όντως, θα το κάνει το μεγάλο βήμα, θα σας ξαναπροσεγγίσει κλπ. Μένει ανοιχτή, παιδιά, αυτή η ιστορία, δεν έχει κλείσει, σε καμία περίπτωση δεν έχει κλείσει, δεν έχουμε δει κάρτα. Την είδαμε εδώ και αναιρέθηκε όμως αμέσως μετά. Οπότε δεν έχει κλείσει αυτή η ιστορία, να ξέρετε ότι νιώθει ανταγωνιστικά, να ξέρετε ότι ζηλεύει, έτσι, ζηλεύει. Σκέφτεται τι μπορεί να κάνετε, αν είστε με κάποιον άλλον ή με κάποια άλλη κύριη της παρέας, είναι σε όλη αυτή τη διαδικασία, αλλά αυτή τη στιγμή δεν είναι σε θέση να ξεκαθαρίσει απόλυτα τι είναι αυτό που θέλει μέσα του ή μέσα της, γιατί όπως σας είπα υπάρχει μια τεράστια σύγκρουση
και δεν έχει πάρει ακόμα τις τελικές του ή τις τελικές της αποφάσεις. Εύχομαι μία επόμενη φορά να το δούμε πιο ξεκάθαρα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.